το όνειρο, ξέρεις, πολλές φορές μπορεί να παρεξηγηθεί με το εφικτό και το ανέφικτο. Το να ονειρεύεσαι για μένα είναι στα πλαίσια του εφικτού. Απλά για να αρχίσουμε από εκεί. Γιατί μπορεί κάποιος να πει ότι είναι κάποιος που απλά ονειρεύεται. Όχι. Για μένα όνειρο είναι κάτι αντίστοιχο του στόχου. Και όνειρο δεν είναι φιάλτης. Είναι όνειρο. Οπότε πρέπει να εξηγούμαστε ότι εάν θέλουμε να ονειρευτούμε κάτι, πρέπει να το κάνουμε με όλη την καλή μας διάθεση και όχι αυτό που λέμε με το στανιό και όχι με να φέρνουμε προβλήματα μπροστά και όχι λύσεις. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι έχοντας αντιληφθεί και εμείς την αξία αυτού του θεσμού και έχοντας μοιραστεί τις εμπειρίες που έχω πει πριν, έχουμε θέσει ένα στόχο που λέει πρώτον του χρόνου τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο, και μάλιστα με τον πρόεδρο συναντηθήκαμε αμέσως μετά την ολοκλήρωση του Ράλι Ακρόπολης για να πούμε δύο κουβέντες για αυτόν το όνειρο, γιατί εάν είναι όνειρο και ο καθένας μας βγαίνει και λέει, ξέρεις, θέλουμε να το κάνουμε ένα διεθνή γεγονός και πάλι WRC και μείνουμε στα λόγια, δεν θα γίνει ποτέ. Το όνειρο πρέπει να μπει σε ένα προγραμματισμό, να πούμε καταρχήν τι είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε του χρόνου, και νομίζω ότι έχοντας δει όλες τις παραστάσεις από την αρχή μέχρι το τέλος της διαδικασίας αυτής, έχουμε 100 ιδέες για το πώς μπορεί αυτόν του χρόνου να γίνει καλύτερο μέσα σε ένα πλαίσιο ευρωπαϊκού θεσμού, και από εκεί και πέρα τι είναι αυτό που πρέπει να γίνει σε μία πενταετία για να μας επιτρέψει να πάμε στο όνειρο. Αλλά όπως κάποιος φίλος μου κάποτε στα αρχικά στάδια της καριέρας μου είχε πει ότι για να γίνεις πρωταθλητής, ας πούμε, στα 100 μέτρα, στην αρχή γεννιέσαι και είσαι παιδάκι και μπουσουλάς και μετά περπατάς και μετά αρχίζεις να κάνεις κάποια προπόνηση και μετά γίνεσαι πρωταθλητής. Δηλαδή δεν μπορεί ένα παιδάκι που γεννιέται, ακόμη και αν πεις ότι έχει ένα DNA απίστευτο, που εμείς το έχουμε στα Ράλι Ακρόπολης, πιστεύω εδώ, πρέπει να το περάσεις μέσα από μια διαδικασία για να το πας εκεί. Και γι' αυτό και θεωρώ πολύ σημαντικό να συνεννοηθούμε καταρχήν τι θέλουμε, ποιες είναι οι απαιτήσεις, γιατί το να λέμε θα το κάνουμε διεθνή, θα το κάνουμε, αλλά ποιες είναι οι προϋποθέσεις, τι χρειάζεται, όχι μόνο τι χρειάζεται από εμάς, αλλά τι χρειάζεται και από τους θεσμούς τους ξένους. Δηλαδή για να το πας πρέπει πρώτα να υπάρχει, αν κατάλαβα πρόεδρε, θέση, πρέπει δεύτερον να μας πούν τι είναι αυτό που χρειάζεται για να το κάνουμε, και πρέπει μετά να πούμε εμείς μεταξύ μας, είμαστε στη Ελλάδα, θα πρέπει να βρούμε κι άλλους. Εγώ αναγκαστικά αναφέρομαι στο ότι είμαστε έκο και ελληνικά τρελαία, αλλά δεν θέλω ποτέ μου να το προβάλλω αυτόν πρώτο μπροστά σε αυτόν τον θεσμό, γιατί θεωρώ ότι όταν μιλάς για Ακρόπολη και όταν μιλάς για ένα θεσμό τέτοιο, δεν μπορεί να μπαίνουμε εμείς μπροστά από αυτό. Εμείς είμαστε εκεί για να το κάνουμε αυτό μεγάλο, όχι ο θεσμός για να μας κάνει εμάς μεγάλους. Δόξα τω Θεώ, εμείς είμαστε μεγάλοι και δόξα τω Θεώ και ο θεσμός είναι μεγάλος. Οπότε το θέμα είναι να βρούμε μέσα από αυτόν τον προγραμματισμό συνεργασίες, να πάμε να μιλήσουμε με όλους τους ανθρώπους της Ελλάδας, επιχειρηματίες, ελληνικές εταιρείες, πολυεθνικές, και εφόσον πιστούν και αυτοί ότι υπάρχει αξία και έγκλη σε αυτόν τον θεσμό που λέγεται Ράλι Ακρόπολης, εγώ είμαι σίγουρος ότι σιγά σιγά θα το χτίσουμε ώστε να μπορέσει αυτόν το όνειρο που λέμε να γίνει πραγματικότητα. Καταρχήν να επαναλάβω ότι η συμμετοχή στο WRC χάθηκε και είμαι πολύ ήρεμος που δεν χάθηκε με δική μας ευθύνη. Σωστά αναφέρατε κάτι, ότι το πρώτο ζητούμενο είναι να γίνεται ο αγώνας. Το δεύτερο ζητούμενο είναι, εφόσον κάνουμε τον αγώνα, να τον κάνουμε καλύτερα.
Καλύτερα τι σημαίνει καλύτερα? Σημαίνει για μένα, ας πούμε, φέτος έγινε η εκκίνηση στην Ακρόπολη. Αυτό ήταν κάτι που είχε σταματήσει. Έγινε η περιδική. Δηλαδή νομίζω ότι αυτό για να φτάσει στο σημείο, γιατί όπως είπα πριν, είναι δύο τα πράγματα. Το ένα είναι ο θεσμός, τι απαιτήσεις έχει από εμάς, και το δεύτερο είναι εμείς μετά πώς μπορούμε αυτές τις απαιτήσεις του θεσμού να τις ικανοποιήσουμε. Και σωστά είπε ο πρόεδρος ότι το ένα το κομμάτι το χρηματικό, στο οποίο θεωρώ ότι αναφέρθηκα εγώ, γιατί εγώ στα υπόλοιπα, επειδή δεν τα κατέχω, δεν μπορώ να μπω στα κομμάτια των απαιτήσεων του θεσμού. Αλλά στο κομμάτι που λέει ότι έρχεται ο θεσμός και λέει κάτω από αυτές τις προϋποθέσεις μπορείτε, εμείς το μόνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι το κομμάτι που λέγεται χρηματοδότηση να το παλέψουμε, να το προγραμματίσουμε και να πάμε να το κάνουμε. Εμείς στην ΕΚΟ λέμε το πρόγραμμα εγγύηση. Τι σημαίνει εγγύηση? Σημαίνει ότι ο καταναλωτής θα πάει στο πρατήριο και θα πάρει το καύσιμο στην ποιότητα και στην ποσότητα που έχει πληρώσει. Εδώ χάσαμε το WRC. Μπορεί να μην φταίμε εμείς οι δύο. Πάντως φταίμε σαν χώρα. Το να πας πίσω όμως και να ζητήσεις από τον άλλο να σου το ξαναδώσει, πρέπει να έχεις χτίσει μέσα στο σύστημα μία αναξιοπιστία που ο άλλος να νιώθει άνετα ότι μπορεί να σε εμπιστευτεί. Και επιμένω στη λέξη εμπιστοσύνη. Δεν είναι τόσο απλό. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς, για αρχήν τουλάχιστον, είναι να κατακτήσουμε μία κορυφή. Μπορούμε εμείς να βάλουμε ένα πρόγραμμα και να πούμε ότι ώσπου να βγούμε στο Everest έχουμε 5, 6, 10 κορυφές που πρέπει να τις κατακτήσουμε, που κατακτώντας τες θα αναγκάσουμε, αν θέλετε, τους θεσμούς να μας θέλουν. Διότι το ένα το θέμα είναι να πας να απαιτήσεις, το δεύτερο το θέμα είναι να έρχονται αυτοί. Και εάν εμείς έχουμε την έγκλη που έχουμε και το βαρύ όνομα που έχουμε και την ικανότητα που έχουμε και τους χορηγούς με βαρύ όνομα που τουλάχιστον έναν έχουμε και θα βρούμε κι άλλους, εκεί θα προκαλέσουμε τους υπόλοιπους να έρθουν σε εμάς και να πούν παιδιά, αυτή η χώρα που είναι ασφαλής, όταν δεν το έχεις αυτό και είσαι ασφαλής, όταν από την άλλη βγαίνεις από μια βαθιά κρίση που νομίζω ότι τουλάχιστον πάμε πολύ πολύ καλύτερα, όταν έχεις κάποιους χορηγούς οι οποίοι μέσα στο σύστημα δείχνουν μια αναξιοπιστία και δείχνουν ότι θα είναι εκεί να βοηθήσουν τον Έλληνα, τον ξένο, τον οδηγό, ότι θα γίνει το ράλι, παιδιά, μην ανησυχείτε, δεν είναι κάτι που θα το συζητάμε πλέον, θα γίνει. Και μάλιστα θα γίνει και καλύτερα. Και εμείς στις συζητήσεις που είχαμε με τον Πρόεδρο, αυτό που είπαμε είναι ποια είναι τα 100 πράγματα που πρέπει να κάνουμε του χρόνου καλύτερα για να δείξουμε ότι σεβόμαστε τον κόσμο που έρχεται, ότι σεβόμαστε τον οδηγό, ότι σεβόμαστε το περιβάλλον μας. Και ένα από τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε καλύτερα, και νομίζω ότι αυτό είναι που πρέπει να πούμε και στον κόσμο, είναι ότι πρέπει στο επόμενο τρίμηνο ο κόσμος, Πρόεδρε, να ξέρει πότε θα γίνει το ράλι Ακρόπολης του χρόνου. Πρέπει να βάλουμε τα επιτελεία μας από πλευρά τους την τεχνογνωσία και την ικανότητα και το ότι ξέρουν τον χώρο, και από την πλευρά μας τον προγραμματισμό και το τι πρέπει να κάνουμε, και βρεθήκαμε τη εβδομάδα μετά τη ρήξη του ράλι Ακρόπολης στη Λαμία και κάτσαμε κάτω και είπαμε 10 πράγματα. Στις συζητήσεις οφείλω να πω ότι ένα ήταν και το όνειρο, όπου εμείς τουλάχιστον, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, ενημερωθήκαμε για το εφικτό του ονείρου. Γιατί έχει σημασία να καταλάβεις το στόχο και έχει σημασία να καταλάβεις τις δυσκολίες και έχει σημασία να καταλάβεις τα μικρά βουναλάκια και πώς θα βγούμε. Γιατί άμα τα καταλάβουμε, τουλάχιστον εμείς σαν χορηγοί δεν έχουμε κανένα λόγο να μην τα ανέβουμε. Η συνάντηση που είχαμε ήταν να χαράξουμε τον δρόμο.
να καταλάβουμε καταρχήν το δρόμο, αν θα είναι χωματόδρομος, άσφαλτος ή αν θα πρέπει να πηγαίνουμε από πίσω, και από εκεί και πέρα να το προγραμματίσουμε. Οπότε νομίζω ότι έχει γίνει ενημέρωση, αν θέλετε, και προσπαθήσαμε να θέσουμε τεστάσεις. Μία από τις οποίες νομίζω την έχω αναφέρει πρώτα, αυτό είναι ότι είπαμε στο επόμενο τρίμηνο ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι να πούμε για του χρόνου. Συγκεκριμένα για του χρόνου, όχι αόριστα, ώστε να μπορεί και ο οδηγός και ο θεατής και όλος ο κόσμος να ξέρει τι θα γίνει. Ο πρόεδρος μιλά πάντα με τα σημερινά δεδομένα. Εμείς οι ονειροπόλοι μιλούμε λίγο με τα δεδομένα του τι θέλουμε, και νομίζω ότι είμαστε ένας καλός γάμος εδώ, υπό την έννοια ότι ο πρόεδρος λέει την πραγματικότητα και εμείς έχουμε ένα όνειρο και πρέπει να χτίσουμε τον δρόμο να πάμε. Όταν το αναβαθμίσουμε αυτό και όταν δημιουργήσουμε τις συνθήκες εμπιστοσύνης και όταν ξαναφέρουμε πίσω αυτόν τον κόσμο, και νομίζω ότι θα είμαστε σε μια πολύ καλύτερη θέση. Εγώ νομίζω ότι το Ράλι Ακρόπολης έχει δύο χαρακτηριστικά. Το ένα είναι η μορφολογία και οι ειδικές διαδρομές που είναι μοναδικές, και το δεύτερο είναι οι άνθρωποι οι οποίοι στελεχώνουν αυτόν το event και το οργανώνουν. Και έχει γίνει η Ράλι Ακρόπολης και έχει πάρει την έγκλη του και την αξία του και όλα αυτά, διότι και τα δύο κομμάτια λειτουργούν. Δεν λειτουργούσαν έναν τρίτον που λέγεται η οικονομική ευρωστία για να το... αυτό όμως είναι άλλο, διότι θα μπορούσες να βρεις τα λεφτά και να μην έχεις την ικανότητα. Και αυτόν όσα λεφτά και να βρίσκεις δεν θα κάνεις τίποτα. Γι' αυτόν εμείς σαν χορηγοί νιώθουμε άνετα σήμερα να καθόμαστε εδώ και να συζητάμε, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει ικανότητα, υπάρχει αξία και εντάξει θα πρέπει να το χτίσουμε. Αλλά αν δεν έχεις ικανότητα, το να έρχεται εδώ ο πρόεδρος και να μου λέει να βάλεις κάποια λεφτά και τέτοια, να τα βάλω τα λεφτά, δεν θα μας πάνε πουθενά. Οπότε εγώ σήμερα νιώθω πολύ άνετα να πω να χτυπήσω κάποιες πόρτες και να τους πω παιδιά, ελάτε να σας εξηγήσω εγώ τι έχουμε ζήσει εμείς και τι βλέπουμε, γιατί αν δεν το καταλάβεις ο ίδιος και αν δεν σέβεσαι ο ίδιος ότι είναι κάτι που έχει αξία, δεν μπορεί να το πας παρακάτω. Μην νομίζετε ότι είναι εύκολο στελέχη εταιριών να μιλούν ανοιχτά για κάποια θέματα τέτοια, αν δεν είναι απόλυτα πεπισμένοι ότι είμαστε εκεί επειδή και το θέλουμε, αλλά υπάρχει και κάτι τόσο μεγάλο που δεν πρέπει να χαθεί. Εμείς το πιστεύουμε. Δηλαδή, το πιστεύουμε, το νιώθουμε, το αγαπάμε, το θέλουμε, και είναι και κάτι που σίγουρα θα βοηθήσουμε την Ομοσπονδία, γιατί οι άνθρωποι έχουν την ικανότητα και τις γνώσεις, αλλά εμείς που είμαστε λίγο πιο τεχνοκράτες έχουμε μία άλλη ικανότητα προγραμματισμού και αντίληψης, η οποία σωστά αναφερθήκατε σε κάποιο γάμο, σε μία σχέση αν θέλετε σοβαρή, στην οποία μπορεί ο ένας να συμπληρώσει τον άλλο για να φτιάξουμε κάτι πολύ πολύ καλύτερο. Αυτό είναι, θεωρώ, υπόσχεση, υποχρέωση προς τους ανθρώπους του χώρου αυτού, γιατί νομίζω είναι κρίμα από το Θεό να το έχουμε αυτό μπροστά μας και να μην κάνουμε κάτι.